Το άνευε μου ουδήναστε ποιήν ουδέν έχει να κάνει με τα πράγματα τα οποία οικοδομούν πνευματικά. Έτσι. Εντάξει, στην κυριολεξία η συνεργία προσφέρεται για πράγματα τα οποία ανήκουν στην πραγματικότητα και στο θέλημα του Θεού, στον κόσμο του Θεού. Έτσι. Όταν κάνεις το κακό, ο Θεός σε βαστάζει μεν, αλλά δεν συνεργεί. Σε βαστάζει, αλλά δεν συνεργεί κατ' ευδοκία. Έτσι. Λοιπόν, όλα τα πράγματα τα οποία κάνει κανείς και τα οποία δεν αντιτίθεται στο θέλημα του Θεού γίνονται με τη συνεργία του Θεού. Εντάξει, και την ευδοκία του Θεού. Μπορεί κανείς να πλουτίσει κατ' ευδοκία Θεού. Δεν σημαίνει ότι επειδή έχει χρήματα είναι ενάντια στο Θεό, αλλά έχει σημασία το τι θα κάνεις με αυτά τα χρήματα. Την ημέρα της κρίσεως δεν θα σε ρωτήσει ο Θεός πόσα είχες ή αν είχες, θα σου πεις τι έκανες οτιδήποτε είχες. Τι έκανες με αυτά που είχες. Τα τάλατα είναι 1, είναι 2, είναι 10, είναι 1000. Τι έκανες με αυτά θα σε ρωτήσει. Το πόσα είχες δεν τον ενδιαφέρει, γιατί εντάξει, σε άλλους δίνει λίγα, σε άλλους δίνει πολλά. Ή με την εργασία του κανείς πετυχαίνει περισσότερα. Πάντα με τη βοήθεια του Θεού, όταν δεν είναι αντίθετο στο θέλημα του Θεού αυτό. Αλλά στην ημέρα της κρίσεως έχει σημασία το τι κάναμε εμείς με όλα αυτά που μας δοθήκαν, τα καλά και τα κακά. Είχα έναν παλαβό γείτονα ο οποίος μου έκαμε κακό και εγώ τον αγάπησα αυτόν τον άνθρωπο γιατί ήταν πονεμένος, έτσι, και με τον τρόπο αυτό βοηθήθηκε η κατάσταση και κατά κάποιο τρόπο ήμασταν συμφιλιωμένοι μετά, ή ξέρω εγώ, ναι. Είχα έναν στραβό γείτονα και ήταν τόσο στραβός που τελικά τον σκότωσα και σίγασα. Το ίδιο πράγμα είναι και στις δύο περιπτώσεις. Στη μια περίπτωση είναι το κατά Θεόν και στην άλλη περίπτωση είναι αυτό που δεν είναι και τόσο κατά Θεόν. Το τι κάναμε έχει σημασία σε κάθε περίπτωση. Όχι, επίσης, όχι αν διορθώσαμε τον άλλο, που σήμερα όλοι θέλουμε να διορθώσουμε όλους, εκτός από τον εαυτό μας. Δεν θα σε ρωτήσει ο Θεός αν είχες μια στραβή γυναίκα δίπλα σου ή ένα στραβόν άντρα. Το ξέρει αυτό αυτός. Θα σε ρωτήσει εσύ τι έκανες για αυτό το πράγμα. Πώς το είδες αυτό το πράγμα, πώς είναι αυτό το πράγμα. Αυτό μας ρωτάει συνέχεια. Καταλάβατε, πες ότι έχεις ένα στραβό σύντροφο δίπλα σου. Ο αγράμματος πνευματικά άνθρωπος, ο αρχάριος πνευματικά, στέκεται με τον Θεό και λέει άλλαξε τον Θεέ μου, άλλαξε τον, άλλαξε τον, άλλαξε τον. Αυτός που είναι πιο πνευματικός λέει Θεέ μου, δώσ' μου κατανόηση, δώσ' μου απαντοχή, πάνε να τον αγαπήσω, όχι θα τον βοηθήσω. Και εκείνος που είναι τέλειος τον βλέπει άγγελο και δεν αναρωτιέται πώς είναι δυνατόν να σκεφτεί κανείς κακά για αυτόν τον υπέροχο άνθρωπο που είναι δίπλα του. Το ξέρετε εκείνη την ιστορία με τον καλόγερο που μετά από 60-70 χρόνια βγήκε στα από το Άγιον Όρος. Είναι πραγματικό πρόσωπο αυτό. Στα γεροντικά του Αγίου Όρος τα διαβάζουμε. Και κατέβηκε Θεσσαλονίκη και γινόταν εκεί του κόσμου χαμός. Και αυτός ο καημένος, τρισευτυχισμένος, έκανε τις δουλειές του και γύρισε στο μοναστήρι του και λένε τι είδες εκεί πέρα. Α, λέει, πολλοί λέει αγαθοί άνθρωποι και νηπτικοί είναι όλοι, λέει. Όλη τη δουλειά τους κοιτάνε και συνέχεια λέει τρέχουν να κάνουν το έργο του Θεού με τη μεγαλύτερη ακρίβεια. Αυτό είδε ο άνθρωπος. Θα μου πείτε εσείς τώρα ότι είναι αφελής. Δεν είναι αφελής. Ξέρετε ότι ο Θεός έτσι μας βλέπει. Ο Θεός μας βλέπει πάντα από την καλή μας πλευρά. Γι' αυτό και σε δέχεται να το πας εξομολογείς. Δεν είναι μαγική πράξη εξομολογείς. Πιστεύει στην αγαθότητα του ανθρώπου. Πλανεμένους, δυσκολεμένους μας θεωρεί, νήπιους μας θεωρεί, ναι, αλλά όχι κακούς. Αυτό είναι ένα μεγάλο μυστήριο, το οποίο αν
Ο άνθρωπος λίγο το δει, νομίζει ότι μπαίνει σε ένα άλλο κόσμο. Διότι εμείς αυτό που λέμε για τον άλλον είναι καταστροφικό, είναι πίσω, δείξα. Λοιπόν, όσο το λες αυτό το πράγμα, παράδοτε με έναν τρόπο έχεις δίκιο, έτσι δεν είναι? Είσαι στην πραγματικότητα στα σπάργανα τα πνευματικά. Δεν έχεις ακόμα έργο πνευματικό, έχεις κερδίσει ακόμα. Και ξαφνικά βλέπεις ορισμένα άλλα πράγματα και βλέπεις και άλλα και άλλα και άλλα. Σκέφτομαι καμιά φορά ότι αν ήμασταν Άγιοι θα λύναμε τα μέγιστα προβλήματα μέσα σε ελάχιστα λεπτά. Κάποτε ήμουν στο δικαστήριο για να δώσω μαρτυρία για μια υπόθεση και συνάντησα μια δικαστικό η οποία με ήξερε και πιάσαμε κουβέντα και μου λέει, πάτερ, μου λέει, αυτό είναι, εδώ λέει που είστε, λέει, το μέγαρο της ανθρώπινης βλακείας. Καταλάβατε? Το μέγαρο της ανθρώπινης βλακείας. Και όντως αυτό είναι. Μια βλακεία η οποία δεν έχει όρια, δεν έχει σκοπό, δεν έχει αρχή, δεν έχει τέλος. Και μπαίνουμε σε όλη τη βλακεία αυτή ευχαρίστως εμείς. Και κανένα πρόβλημα δεν λύνεται στο τέλος. Καταλάβατε?